Μπαμπά, φεύγω. Φεύγεις! Μέχρι τις 9 να είσαι σπίτι. Μπαμπά, είναι 8:30 ήδη. Η άμμος κυλάει στην κλεψίδρα, μαλακομπούκομα. Πατέρα, έφυγα. Φεύγεις. Μην αργήσεις πολύ. Το λέμε μεθαύριο. Μεθαύριο, Άρα για αυτά εδώ να τα έχεις εκεί πέρα να κεράσεις τίποτα. Άντε, σε καλή μεριά. Πατέρα, τι να κάνω αυτά που σε Σκάσε και κεφάλι της οικονομίας χρόνων μου. Μπαμπά, γύρισα. Δεν είναι ξενοδοχείο εδώ μέσα για να σου λατσάρεις όποτε γουστάρεις. Αχαήρευτε. Χαζί είμαστε κοκκιμάνα σου νομίζεις. Έλα, πες την αλήθεια. Γιατί δεν λες την αλήθεια. Πες ότι ψολαρμένιζες στα ΜΑΚ με τους χαμένους τους φίλους σου. Ρε παπά, στο περίπτερο είχα πάει να πάρω τσιγάρα και μπύρες που με έστειλες. Τέλος πάντων, κάτσε κάτω, θέλω να μιλήσουμε. Τι, να φύγουμε με τη μάνα σου για πάντα από το σπίτι μας για να φέρεις τους αυστραλοπίθηκους βυσιγότους που έχεις για φίλους. Θα στο πρότεινα. Όλο το σπίτι δικό σας. Μόνο αντικλείδια θα βγάλει για τον μπαμπά. Να έρχομαι καμιά φορά επίσκεψη να σε βλέπω, ψυχούλα μου. Αύριο πιάνεις δουλειά στην οικοδομή με το θείο Ζαφύρι. Μα ρε παπά, ο θείος Ζαφύρης μύρισε σαρδέλα. Δεν πάει να μυρίζει και γάβρος τηγανιτός. Αύριο πιάνεις δουλειά, είπα. Μα είμαι πρωτογυμνασίου. Στην ηλικία σου είχα ήδη βγει στη σύνταξη. Ναι, παιδάκι μου. Σου έβαλα και τα τελευταία 3 χιλιάρικα μου στο φοιτητικό σου λογαριασμό. Μπας και εδώ στο φρούτο. Ό,τι άλλο θες. Παραμένουμε ταπεινοί σου υπηρέτες. Για ποιον δουλεύω, ρε. Όλα για σένα, αγάπη μου, καρδούλα μου, ζωή μου. Το κλείσε.